Έχουμε κάποια πραγματάκια εδώ στο κουτί που θα μπορούσαμε να αναπαράγουμε την σκηνή από το 7, το What's in the Box. What's in the box? What's in the fucking box? What's in the box, what's in the box. Λοιπόν, άκουσε να δεις. Εδώ μέσα έχουμε ένα θησαυρό. Ένας φίλος από τη σελίδα μου έστειλε κάποια μηνύματα, μου λέει έχω κάποια πράγματα. Του λέω βεβαίως ότι γουστάρεις. Μου λέει να στα στείλω, να μου τα στείλεις. Μου έφερε ό,τι καλύτερο έχω δει ποτέ. Θα κάνουμε αυτό το unboxing εδώ μαζί για να δούμε τι μας έχει φέρει ο φίλος ο Ανδρέας. Σκάκι και τρίλιζα. Ένα από τα πολύ ωραία παιχνίδια, δεν θυμάμαι αν το είχα, μπορεί και να το είχα. Διάφορα περιοδικά του PlayStation. Spyro the motherfucking dragon. Που τα έχουν ακόμα προφανώς όλα σε δραχμές. Αυτό το επεισόδιο είναι από κάνει 1.800 δραχμές. Αν δεν ξέρετε τι ήταν δραχμές, τον Ιανουάριο του 2000 ήταν αυτό. Έτσι. Ιανουάριος 2000, Game Pro, ένα επίσης περιοδικό για games. Γενικά τότε υπήρχαν διάφορα περιοδικά τα οποία δείχνανε πώς να περάσει μια πίστα, δίνανε δώρο διάφορες αφίσες, κωδικούς για να περάσει τα games. Είχε και τον κωδικό κάποια στιγμή, θυμάμαι, τη Lara Croft, η οποία ήταν γυμνή. Όσοι φίλοι το θυμάστε. Lara Croft, αγάπη μου. Πόσο όμορφα τα περιοδικά τα παλιά. Στην ουσία, πολύ χρώμα, πολλές πληροφορίες, επεξηγούσαν τα παιχνίδια και σε έκαναν να τα αγοράζεις, αν δεν τα αγοράζεις. Ρε φίλε, το Sony PlayStation έκανε 54.900. 55.000 δραχμές. Τα οποία πόσο είναι σε ευρώ? Πω, Super Nintendo μόνο με 22.000 δραχμές. Δηλαδή, γιατί δεν τα είχα όλα αυτά. Να πω λοιπόν σε αυτό το σημείο ότι ποτέ δεν είχα κονσόλες, ποτέ δεν είχα PC, ποτέ δεν είχα PlayStation 1. Οι γονείς μου δεν μου τα παίρνανε, μου πήρανε ανταυτού. Το πρώτο μου παιχνίδι ήταν ένα πειρατικό καράβι, όχι της Fisher Price, το οποίο ήταν ωραίο. Αλλά όταν πήγα στον ξάδερφό μου τα Χριστούγεννα, ο οποίος είχε το PlayStation 1, έπαθα κοκομπλόκ. Τώρα όμως όλοι ζηλεύουνε, γιατί κοιτάξτε τι έχω. Ψυχολογικά. Οπότε κερδίζω, δεν ξέρω. Game Pro επίσης. Game Pro. Το PS2 υποδέχεται τον βασιλιά των fighting παιχνιδιών. Taken 4. Games. Επίσης. Πόρε φίλε. Λίγο. Sony Ericsson TAF 610. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια πόσοι το είχατε και πόσοι δεν το είχατε. Γενικά πάρα πολλά παιχνίδια. Αν αρχίσω και τα διαβάζω όλα ένα-ένα, δεν θα μου μείνει καθόλου χρόνος για να κάνω τίποτα άλλο. Τότε βγήκε. Τετάρτη 18 Δεκεμβρίου στους κινηματογράφους. Τι μπορεί να βγήκε? Ο Άρχοντας των Αθλιδιών, οι δύο πύργοι. Τρομερό. Αυτά εδώ πέρα είναι demo. Demo παιχνίδια. Τώρα η νέα γενιά δεν μπορεί να καταλάβει τι είναι το demo. Παίρναμε λοιπόν τα demo για να δούμε αν θα πάρουμε το παιχνίδι. Και εδώ μέσα είχε άπειρα παιχνίδια, έτσι. Καμιά δεκαριά παιχνίδια εδώ μέσα. Μπορεί να λέω και πολλά, αλλά έτσι θυμάμαι. Και εδώ, απίστευτο τι έχεις βάλει ρε μπρόκο. Ο Άραγκορν. Και ο φίλος του, το εξωτικό εδώ, ο Λέγκολας, είχε πάθος με τα Λέγκο. Εδώ το... Αχ, κάπως κινείται. Κάτι έβγαλα και δεν το είδα. Oh no, what? Λοιπόν, Walkman. Sony Walkman, φίλε. Δεν ξέρω αν έχει κάποια κασέτα μέσα, πρέπει να το βάλουμε στο ρεύμα. Ή, να δούμε μπαταρίες. Δεν έχει μπαταρίες. Φίλε, αυτά εδώ πέρα τα είχαμε πάντα μαζί μας. Αντί για τα MP3, μετά τα MP3 ήρθαν τα κινητά που είχαν και MP3 μέσα. Εδώ έχουμε πάρα πολλά πράγματα. Πάρα πολλές κασέτες, οι οποίες μου λέει θα σας στείλω όλες. Λέω,
όταν είδα τι κασέτες ήτανε. Έπαθα πλάκα λοιπόν, οι οποίες είναι όλοι η συλλογή, οι περισσότερες σφραγισμένες. Dragon Ball Z. Την Dragon Ball Z. Φίλε, είναι... Όλες αυτές οι κασέτες είναι γύρω στις 53-54. Έχουν όλα τα επεισόδια της σειράς Dragon Ball Z. Δεν ξέρω πώς να τον ευχαριστήσω εδώ ότι... Φίλε, έχει τα βέλη και τη φαρέτρα από τον Λέγκολας. Απίστευτο. Απίστευτο. Ας τα βάλουμε, μην τα χάσουμε εδώ πέρα. Εν τω μεταξύ, ρε Μπρόκο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν έχω πού να τα βάλω. Τα βάλω στο... Πρέπει να φτιάξω λίγο ξανά το δωμάτιο πάλι από την αρχή. Επίσης, έχουμε για αυτή την αφίσα Dragon Ball. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι αυτή η μπλούζα είναι για σένα. Είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω. Ο φίλος ο Ανδρέας μας έστειλε αυτά εδώ πέρα τα πραγματάκια, οπότε εγώ έχω ως χρέος να του στείλω κάτι. Και το λιγότερο που μπορώ να κάνω είναι να στείλω αυτή την μπλούζα. Δείτε λίγο εδώ. Οδηγή στρατηγικής. Zina. Nintendo 64. Thrasher. PlayStation. Crazy Taxi. Dreamcast. Το παιχνίδι της Wu-Tang, φίλε. Εντάξει. Age of Empires 2. Obi-Wan Kenobi. Taken 3, ρε φίλε. Taken 3. Ο Paul, ο Yoshimitsu, ο γιος του Μίτσου, όλοι. Δες εδώ. PlayStation DualShock. Memory card 58.000 δραχμές. FIFA 2017.000 δραχμές. Resident Evil 2. Άντε γεια. Καφέ net. Τα ίντερνετ καφέ. Επιστημίζουμε στενή στις πύλες του μαγευτικού κόσμου του ίντερνετ. Τότε το ίντερνετ ήταν πολύ δυσέβρετο, παιδιά. Οι καρέκλες ήταν αυτές, οι υπολογιστές ήταν αυτοί. Υπηρεσίες υπολογιστών. Να το, εδώ ήτανε. Στο Πολυτεχνείο απέναντι. Αν ξέρει κάποιος κάτι για αυτά εδώ πέρα που βλέπει, να μας πει. Να το και το Console Club εδώ. Που είναι από τότε, δεν το ήξερα ότι είναι από τότε. Τρελό. Εκτός και αν δεν είναι το ίδιο. Αλλά μακάρι να είναι το ίδιο. Έχω γιώσει. Αυτό λοιπόν ήταν ένα unboxing, φίλες και φίλοι. Retro unboxing. Που πραγματικά είναι τρομερή συλλογή αυτή. Ευχαριστώ πάρα πολύ ξανά τον φίλο Ανδρέα για όλα αυτά. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Αν έχουμε κάτι ποτέ άλλο να δείτε. Ελπίζω να σας άρεσε και...